τόσοι πλανήτες, τόσα αστέρια, τόσα φυτά, τόσα ζώα, τόσοι άνθρωποι. Πώς οι φυσικοί δύναμοι σχεδίασαν όλο αυτό το πράγμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό ότι σήμερα η επιστήμη μας βάζει να καταλαβαίνουμε σιγά σιγά ότι η φυσική νόμη δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας ανθρώπινος τρόπος να περιγράψουμε τα έργα του Θεού, την ενέργεια του Θεού μες στον κόσμο, που δίδει σε όλα τα πράγματα μορφή και ύπαρξη. Υπάρχει ένα ωραίο βιβλίο του Πάντζελ, «Τα όνειρα του λόγου», στο οποίο δίνει έτσι πολλές πληροφορίες. Επομένως, και η επιστήμη έρχεται κατά βάθος, αν ξέρεις σε βάθος την επιστήμη και καταλαβαίνεις, και σε βοηθάει να αισθανθείς το μυστήριο της ύπαρξης. Αυτό που υπάρχει, ό,τι υπάρχει. Από το ελάχιστο, από ένα φωτόνιο, ένα ηλεκτρόνιο, οτιδήποτε υπάρχει. Ότι αυτό το πράγμα είναι ένα μυστήριο. Και όλα μαζί, όλο το σύμπαν, μεγάλο μυστήριο. Και ο κάθε άνθρωπος, ακόμη πιο μεγάλο μυστήριο. Κοιτάξτε το βλέμμα του κάθε ανθρώπου. Ακόμη και στα ζώα, ξέρετε, κοιτάξτε το βλέμμα στα ζώα. Εγώ θυμάμαι στο χωριό μου, που μεγάλωσα σε χωριό τα πρώτα μου χρόνια, έβλεπα τα ζώα ότι στο βλέμμα τους αισθανόμουν κάτι πολύ, ας πούμε, όμορφο, πολύ δυνατό, κάτι πολύ ζωντανό, ας πούμε. Και πολύ περισσότερο το βλέμμα του ανθρώπου, έτσι. Αυτή η ζωή, λοιπόν, που κυκλοφορεί και που ο κάθε άνθρωπος υπάρχει και ζει, δεν είναι κάτι αφηρημένο. Δεν είναι κάτι απλό. Δεν μπορεί αυτό να το ξεφορτωθούμε έτσι εύκολα. Ας πούμε, ο Χίτλερ έβαζε τους στρατιώτες να μαζεύουν τα πτώματα των ανθρώπων που είχαν σκοτώσει στους θαλάμους των αερίων και τα μάζευαν μετά με τις πολτόζες. Φανταστείτε, ας πούμε. Αυτόν τον πολιτισμό έχουμε φτιάξει σήμερα. Και η επιστήμη να υπηρετεί αυτόν τον πολιτισμό. Η Ελλάδα ακόμη, παιδιά, να την αγαπάτε, γιατί είναι ένας τόπος που μας δίνει τη δυνατότητα, αυτό που κάνουμε τώρα, μας δίνει την ευκαιρία ακόμη, και έχει η Ελλάδα πολύ πλούτα ακόμη, πάνε να την καταστρέψουν, αλλά δεν μπορούν. Γιατί είναι ριζωμένο σε αυτόν τον τόπο και οι Πακιστανοί που έρχονται και οι μετανάστες, να δείτε κάποια στιγμή που αυτοί θα αγαπήσουν την Ελλάδα και θα γίνουν πιο πολλοί Έλληνες από εμάς. Έχει, ας πούμε, μία δύναμη αυτό το πράγμα, και ενώ φέραν τους μετανάστες για να χριστέψουν την Ελλάδα, να δείτε που η Ελλάδα θα τους κάνει όλους χρήσιμους. Θα τους δώσει σε όλους τη μορφοποίησή τους. Αυτός ο τόπος είναι ευλογημένος, ας πούμε, πιστεύω. Δεν μπορεί να τον χαλάσουν εύκολα. Είναι, ας πούμε, αλλά όταν πάτε και ζήσετε σε έξω χώρες, στο εξωτερικό, θα δείτε ότι οι άνθρωποι είναι απομονωμένοι ο ένας από τον άλλον. Ακόμη και στα ανδρόγυνα, ακόμη και η οικογένεια, δεν έχουν αίσθηση οικειότητας. Ενώ στη Ρωσία έζησα 5-6 μήνες στη Ρωσία σε εκπαιδευτική άδεια και άλλους τόσους στην Αμερική. Στη Βραζιλία που πήγα, είδα το ίδιο που έχει η Ελλάδα, που έχει η Ρωσία. Δηλαδή οι λαοί που έχουν κρατήσει ακόμη, δεν έχουν πάρει αυτό το γερμανικό τρόπο. Ας πούμε, ο γερμανισμός κατέστρεψε τον πολιτισμό από μία μεριά. Δηλαδή έκανε τους ανθρώπους ψυχρούς, να λειτουργεί το μυαλό. Ας πούμε, είδατε αυτός ο επιστήμονας που του λέει σήκω επάνω, ας πούμε, επειδή είχε γονατίσει μπροστά σε αυτή την μάζα νετρονίων. Που αυτός την έλεγε μάζα νετρονίων. Ο Χίτλερ έλεγε ότι οι άνθρωποι είναι μάζες νετρονίων, τους σκοτώνουμε, δεν πειράζει. Αυτό, η επιστήμη μπορεί να κάνει τον άνθρωπο τόσο αμήλικτο. Αλλά όχι η επιστήμη σαν επιστήμη. Ο άνθρωπος, στο όνομα της επιστήμης δήθεν, βγάζει από μέσα του κάτι πολύ άσχημο. Και αυτοί οι επιστήμονες στον πλανήτη Σολάρης, στην ουσία τι έκαναν?
υλοποιούσε αυτός ο πλανήτης του καθενός την κατάσταση της ψυχής. Κομμάτια λέει από την συνείδηση της ψυχής τους. Άρα το τι κουβαλάμε και τι διαμορφώνουμε μέσα στην ψυχή μας, αυτό κάποια στιγμή θα το βρούμε μπροστά μας. Και αυτό θα είναι η κόλασή μας ή ο παράδεισός μας. Αυτό που χτίζουμε ο κάθε ένας μας καθημερινά από την καθημερινή ζωή. Δηλαδή αν καλλιεργώ την καλοσύνη, την αγάπη απέναντι σε όλα τα πλάσματα, αυτό θα το βρω μπροστά μου ως παράδεισο. Αν καλλιεργώ έναν εγωισμό, μία ψυχρότητα, μία διαφορία, αυτό θα το βρω μπροστά μου ως κόλαση. Γιατί θα υλοποιηθεί μπροστά μου αυτό. Η μνήμη, υφίσταται. Θα λειτουργήσει ο ωκεανός, αυτό που λέει το Σολάρης. Δηλαδή, ο Θεός έχει φτιάξει τον κόσμο με έναν τέλειο τρόπο και αφήνει τον κάθε άνθρωπο να φτιάξει τον εαυτό του. Και αυτό θα το έχει στην αιωνιότητα. Γι' αυτό όσοι καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα, διαρκώς προσεύχονται και παρακαλούν τον Θεό να μην επιτρέψει οι άνθρωποι να βρεθούν μπροστά σε αυτή την αρνητικότητα του εαυτού τους. Είναι τραγικό. Και ακόμη και για τον διάβολο προσεύχονται οι άλλοι. Ο Μέγας Παΐσιος περιγράφει ένα περιστατικό που προσευχόταν για τον Σατανά. Και ο Σατανάς τον ηρωνευόταν. Και του έδειξε ο Χριστός ο Σατανά με μορφή σκύλου που του έβγαζε τη γλώσσα και τον κορόιδευε. Και του λέει, Παΐσιε, βλέπεις πως εσύ προσεύχεσαι για αυτόν και αυτός σε κοροϊδεύει. Τι να κάνω για αυτόν? Είναι μυστήριο αυτό το πράγμα. Ο Θεός έδωσε ελευθερία, το αυτεξούσιο. Έδωσε αυτεξούσιο. Να μπορούμε να εξουσιάζουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή να φτιάξουμε τον εαυτό μας όπως τον θέλουμε. Αυτό το έλεγε ο Σάρτ. Και δεν ήξερε ο Σάρτ ότι αυτό γίνεται. Και έλεγε ότι αφού εγώ δεν μπορώ να φτιάξω τον εαυτό μου όπως τον θέλω, είμαι δυστυχής. Ο άλλος είναι η κόλασή μου. Γιατί λέει ο άνθρωπος θέλει να γίνει Θεός. Αλλά ο Θεός δεν υπάρχει, δεν μπορώ να γίνω Θεός. Άρα ο άνθρωπος είναι ένα άχρηστο πάθος. Γιατί ο άνθρωπος είναι άχρηστο πάθος? Γιατί όλα που κάνει ο άνθρωπος τα κάνουν και τα ζώα. Και τα κουνούπια και οι μύγες και τα σκυλάκια. Και δηλαδή τι κάνουν? Αναπαράγονται, έτσι, γεννούν, πεθαίνουν. Όλα τα βιολογικά είδη κάνουν αυτό που κάνει ο άνθρωπος. Μα ο άνθρωπος δεν είναι μόνο αυτό. Ο Σάρτ το καταλάβαινε, αλλά το καταλάβαινε από την τραγική πλευρά. Ότι ο άνθρωπος είναι ένα άχρηστο πάθος. Γιατί? Διότι δεν μπορεί να γίνει Θεός. Δεν μπορεί να φτιάξει αυτό που θέλει. Την ελευθερία του. Ας πούμε. Δεν μπορεί να πραγματοποιήσει την ελευθερία του ο άνθρωπος. Γιατί δεν μπορεί να πραγματοποιήσει την ελευθερία του? Γιατί οι άλλοι άνθρωποι του δεσμεύουν την ελευθερία. Αφού υπάρχουν οι άλλοι, δεν είμαι ελεύθερος. Πώς το φανταζόταν αυτό ο Σάρτ? Μεγάλος φιλόσοφος του 20ου αιώνα, όλοι για το Σάρτ λένε, με θαυμασμό κτλ. Δηλαδή δεν είμαι ελεύθερος αφού υπάρχετε εσείς. Μου περιορίζετε την ύπαρξη. Μου περιορίζετε την ελευθερία με το να υπάρχετε. Και έχω πρόβλημα. Και είναι, λέει, ο άλλος είναι η κόλασή μου. Πώς μπορεί να γίνεται αυτό? Πώς μπορώ να νιώθω ότι η ύπαρξη του άλλου ανθρώπου περιορίζει τη δική μου ελευθερία? Αυτό μπορεί να γίνεται όταν ο άνθρωπος μπερδέψει τα πράγματα μέσα του. Αντί να εκλάβει τον άλλον ως ελευθερία του, να τον εκλαμβάνει ως φυλακή του. Δηλαδή, αντί να εκλαμβάνω την ύπαρξή σας, να την βιώνω ως ελευθερία του εαυτού μου, ότι ο κάθε ένας από τους ανθρώπους που βλέπω γύρω μου και συναντάω είναι μια πόρτα ελευθερίας, είναι ένα παράθυρο προς την ελευθερία, να βλέπω ότι είναι μια φυλακή, ότι είναι σίδερα που μου κλείνει την ελευθερία οι άλλοι άνθρωποι. Αυτό έλεγε ο Σάρτ. Κάτι θες να πεις, Τάσο? Βέβαια αυτό σε πρακτικό επίπεδο, για να προκειμένου να υπάρξει κοινωνική συνύπαρξη, ας πούμε, γίνεται. Γιατί αν είναι τελείως ελεύθερος κάθε άνθρωπος, δεν περιορίζεται και τα δικαιώματα των άλλων. Ναι, κάπως έτσι το εννοούσε και ο Σάρτ, φαίνεται. Αυτό όμως είναι γιατί
θέλω κάτι το οποίο είναι πολύ λίγο για τον εαυτό μου. Τότε είναι εμπόδιο οι άλλοι. Δηλαδή, θέλω να πάω, ας πούμε, να περάσω από αυτό το δρόμο, αλλά από αυτό το δρόμο είναι άλλοι άνθρωποι, δεν μπορώ να περάσω. Ξέρω εγώ, θέλω να έχω αυτό το χωράφι, με αυτό το χωράφι το έχει κάποιος άλλος. Υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί του. Άρα είναι περιορισμός. Αλλά είναι γιατί θέλω πολύ λίγα πράγματα. Θέλω ένα χωράφι, θέλω ένα αυτοκίνητο, θέλω δηλαδή ένα σπίτι. Κατάλαβες, δηλαδή έχω περιορίσει τον εαυτό μου σε κάτι πολύ λίγο. Και έτσι νιώθω ότι την καρέκλα αυτή τη θέλω εγώ, ρε παιδί μου, ότι την έχει ο Τάσος. Ο νόμος λέει ότι δεν μπορώ να έχω αυτή την καρέκλα. Αφού την έχει ο Τάσος, δεν μπορώ να την έχω εγώ. Άρα είμαι δυστυχής. Γιατί θέλω κάτι πολύ λίγο. Γιατί ταυτίζω τον εαυτό μου με την καρέκλα. Δεν ταυτίζω τον εαυτό μου με τον Τάσο που είναι στην καρέκλα. Εάν ταυτίζω τον εαυτό μου με τον Τάσο που κάθεται στην καρέκλα, τότε και η καρέκλα είναι δική μου, γιατί ο Τάσος είναι δικός μου. Καταλαβαίνετε τι πατάει ο Σάρτρ. Ότι ο άνθρωπος ταυτίζεται με τα πράγματα, όχι με τα πρόσωπα. Αν ταυτίζω τον εαυτό μου με κάθε έναν από εσάς, τότε είμαι ελεύθερος. Γιατί υπάρχω με τόσους τρόπους όσους υπάρχετε κι εσείς. Άρα όσο πιο πολλοί άνθρωποι, τόσο πιο μεγάλη ελευθερία έχω. Τόσο πιο πλούσιος είμαι. Είναι θέμα πώς θα τοποθετηθείς. Αν ταυτίσεις τον εαυτό σου με τα πράγματα, τότε είσαι σε περιορισμό. Γιατί τα πράγματα τα έχει ο Μιχάλης, ο Μάριος, ο Γιώργος και δεν τα έχω εγώ, ας πούμε. Άρα... Μία άλλη προσέγγιση όμως αυτού του Σάρτ που έτσι εμένα μου έχει πει, δεν το ξέρω, είναι ότι αν υποθέσουμε ότι κάποιος άνθρωπος θέλει το καλό των άλλων ανθρώπων και οι άλλοι δεν θέλουν το καλό για τον εαυτό τους και αυτός ο άνθρωπος είναι ένας Άγιος, καλά Άγιος δεν ξέρω, τέλος πάντων, και οι άλλοι προκαλούν πράγματα που διαταράσσουν την κατάσταση κάποιου, του Σάρτ στην προκειμένη περίπτωση, με αυτόν τον τρόπο θα μπορούν ίσως να αντιλαμβανόταν ότι του περιορίζουν την ελευθερία. Ότι αν καταφέρει αυτός να είναι χαρούμενος και κάποια στιγμή ένα μέλος της οικογένειάς του, ας πούμε, αυτοκτονήσει, κατά κάποιο τρόπο του περιόρισε την ελευθερία. Ναι, ναι. Μα προφανώς ο Σάρτ δεν το εννοούσε βέβαια με αυτή την έννοια, το εννοούσε με την έννοια ότι με το να υπάρχουν οι άλλοι άνθρωποι τον κάνουν να νιώθει ασφικτικά, όχι όταν αυτοκτονούν. Πολλοί αυτοκτονούσαν μάλιστα που διάβαζαν τα βιβλία του Σάρτ. Δεν ήταν το πρόβλημά του ότι οι νεκροί που αυτοκτονούν, που πεθαίνουν οι άνθρωποι με κάνουν δυστυχή. Το ανάποδο συνέβαινε. Οι ζωντανοί τον έκαναν δυστυχή. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, αυτό που λες, αν δηλαδή νιώθω δυστυχής γιατί πεθαίνουν οι άνθρωποι, τότε είμαι στην άλλη περίπτωση όπου έχω ταυτίσει τον εαυτό με τους ανθρώπους. Γιατί όταν έχω πρόβλημα που πεθαίνουν οι άνθρωποι, σημαίνει ότι πεθαίνω εγώ. Και όλοι οι άνθρωποι, διασώζοντας κάτι από την θεϊκότητά τους, το βιώνουν αυτό. Και ο πιο σκληρός άνθρωπος, όταν δει να πεθαίνει ένας άνθρωπος, μαλακώνει η καρδιά, αλλά ακόμη και εχθρός του να ήταν, και λυπάται και πονάει. Γιατί ο Θεός έτσι έκανε τον άνθρωπο. Όταν ο άνθρωπος αυτό το αυξήσει και ταυτίσει τον εαυτό του με τον άλλο άνθρωπο, τότε αρχίζει πια και ζητάει να αναστηθούν όλοι οι νεκροί, γιατί όλοι οι νεκροί είναι ο εαυτός του. Δεν το ξεχωρίζει τον εαυτό του από τους άλλους. Ακόμη και αν ζει δηλαδή, βέβαια με τα λόγια είναι δύσκολο να περιγράψει κανείς αυτά τα πράγματα τα οποία τα δίνει ο Θεός δώρο στον άνθρωπο, τα ζουν οι Άγιοι και διαβάζουμε και τα βιβλία τους και το βλέπουμε. Δηλαδή τι, υπάρχει μια κατάσταση ανιδιοτέλειας η οποία δεν μπορεί να τη φανταστεί το ανθρώπινο μυαλό. Μόνο όταν του δοθεί αυτό. Δηλαδή τι, να θέλει ο άνθρωπος να μην υπάρχει αυτός και να υπάρχουν όλοι οι άλλοι. Παιδιά, δεν ήταν εκπληκτικό αυτό που είδαμε στο Σολάρις. Αυτή η γυναίκα, η Μάζα Νετρονίων, που της έλεγαν ότι είναι ανύπαρκτη, έφυγε εκούσια στην ανυπαρξία για να δώσει τόπο στους άλλους. Δηλαδή, ο άνθρωπος στην τελεία του κατάσταση ως άνθρωπος, έτσι έχει φτιαχτεί, να θέλει να μην υπάρχει αυτός
και να υπάρχουν οι άλλοι. Αυτό είναι πραγματικό μάθημα φιλοσοφίας της υπάρξεως. Ενώ όταν λέμε υπαρξιακή φιλοσοφία σήμερα, στην Ευρώπη, συνήθως στον 20ο αιώνα, ο υπαρξισμός, τι ήταν? Ήταν ένα κίνημα φιλοσοφικό, αλλά με μία αγωνία για το θάνατο το δικό μου. Δηλαδή έχω αγωνία ότι εγώ θα πεθάνω, θα διαλυθεί η ύπαρξή μου, άρα δεν θα υπάρχω, και αυτό το άγχος και αυτή η αγωνία όλο, ας το πούμε, τροφοδοτούσε την υπαρξιστική φιλοσοφία. Η αγωνία της δικής μου διάλυσης της ύπαρξης. Αυτό όμως δεν είναι υπαρξισμός, είναι φτώχεια. Ο αληθινός υπαρξισμός ποιος είναι? Η αγωνία που εσείς δεν θα υπάρχετε αύριο. Η αγωνία για τον άλλο. Νομίζω ότι όταν κανείς πάει έτσι, τότε ανακαλύπτει. Αυτό είναι η μέθοδος, να ανακαλύψετε, να ανακαλύψουμε. Όταν δηλαδή καταλάβουμε ότι οι άλλοι είναι ο αληθινός εαυτός μας. Οι άλλοι είναι ο αληθινός εαυτός μας. Ο Μάρξ είπε κάποια πράγματα, αλλά δεν μπόρεσε να τα πει αυτά που προσπάθησε να πει, γιατί ήταν περιορισμένο το μυαλό του και η σκέψη του και η καρδιά του ίσως. Δηλαδή δεν μπόρεσε να φτάσει στην αγάπη. Είπε ότι θα αλλάξουμε τον κόσμο, ότι πρέπει να αλλάξουμε τον κόσμο. Είπε ότι οι άνθρωποι είναι αλωτριωμένοι και πρέπει να τους δώσουμε ελευθερία, να γίνουν πραγματικοί άνθρωποι. Γιατί σήμερα οι άνθρωποι παράγουν, δουλεύουν για αυτούς που έχουν τα μέσα παραγωγής, άρα οι ίδιοι είναι αλωτριωμένοι γιατί η δουλειά τους δεν τους ανήκει. Αυτό είναι σωστό. Δηλαδή, αν το σκεφτείτε σε αυτό, έχει πολύ δίκιο ο Μάρξ. Ότι δουλεύει, ας πούμε, μπορώ εγώ που έχω ένα εργοστάσιο να έχω αυτό το εργοστάσιο, αν δεν είναι 200 εργάτες, υπάλληλοι, τεχνίτες, επιστήμονες, οτιδήποτε, έχω μια επιχείρηση. Αν δεν είστε εσείς, πέστε ότι είμαστε μια εταιρεία, έτσι, 20 άνθρωποι. Αν δεν είστε εσείς, μπορώ εγώ να έχω την επιχείρησή μου? Δεν μπορώ να την έχω. Και πώς είναι δυνατόν να θεωρώ δίκαιο, ενώ είστε 20 άνθρωποι και δουλεύετε, ας πούμε, να παίρνετε κάτι που ούτε να ζήσετε μπορείτε, και εγώ να κρατάω όλο αυτόν τον κόπο της δουλειάς σας και να τον κάνω υπεραξία και να πλουτίζω, ας πούμε, από τον κόπο σας. Αυτό σωστό είναι. Δεν το είπε όμως ο Μάρξ αυτό πρώτος. Αυτό το είπαν, είναι χριστιανική αλήθεια. Ο Μάρξ στα νεανικά του χρόνια ήταν χριστιανός. Είχε γράψει και διατριβές χριστιανικές. Αλλά μετά τα άφησε όλα αυτά, του βγήκε ένα μίσος προς τον χριστιανισμό και μία αγανάκτηση, και είχε και δίκιο σε κάποιο βαθμό. Γιατί? Διότι οι χριστιανοί στην Ευρώπη ιδιαίτερα είχαν γίνει πολύ υποκριτές. Δηλαδή έχουμε έναν υποκριτικό χριστιανισμό και αυτό το χτύπησε ο Μάρξ. Βέβαια ο ίδιος είχε και μέσα του οργή, γιατί ο πατέρας του ήταν Εβραίος και αναγκάστηκε να γίνει χριστιανός για να βρει δουλειά. Ήταν δικηγόρος και δεν μπορούσε να έχει δουλειά άμα δεν ήταν χριστιανός. Και αναγκάστηκε να γίνει χριστιανός και αυτό ήταν μια προσβολή για την αξιοπρέπειά του. Και αυτό είναι, ο δυτικός χριστιανισμός έχει κάνει πολύ κακό, ας πούμε, σε αυτή την κατεύθυνση. Οπότε, όλα αυτά δούλεψαν, ας πούμε, στον Μάρξ και είχε ένα μίσος και προς τον χριστιανισμό, ένα μίσος προς, ας πούμε, όλα αυτά τα πράγματα, αλλά είπε και αλήθειες με την έννοια, οι οποίες δεν ήταν και δικές του. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει, όποιος δουλεύει, μάλλον όποιος έχει περίσσευμα και δεν το μοιράζει, είναι κλέφτης. Αυτό είναι φοβερή κουβέντα. Άμα το συνειδητοποιήσουμε τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, είναι επανάσταση. Τι λέει? Ότι εγώ έχω, ας πούμε, και εσύ δεν έχεις. Και κρατάω το περίσσευμα που έχω για μένα. Και δεν δίνω σε σένα που δεν έχεις. Είμαι κλέφτης, λέει. Το έχω κλέψει από σένα. Γιατί το έχετε συνειδητοποιήσει αυτό? Γιατί δεν μου ανήκει τίποτα από αυτά που έχω. Ανήκουν σε όλους. Δηλαδή δεν μπορώ να λέω ότι έχω ιδιοκτησία. Άμα λες ότι έχεις ιδιοκτησία, σημαίνει ότι είσαι τρελός.
Ο Μιχάλης. Αυτό όμως το περίσσευμα είναι πολύ ασαφές, έτσι. Δηλαδή είναι Εσύ θα κρίνεις πολύ ποιο είναι πολύ διαφορετικό και πολύ προσωπικό ναι, θέμα. σου αφήνει περιθώρια να κρίνεις εσύ το περίσσευμα. Αλλά περίσσευμα σημαίνει αυτό που δεν χρειάζεσαι, που δεν χρησιμοποιείς. Ναι, αλλά. Δηλαδή, άμα ας πούμε, έχω στο ψυγείο μου, έχω 3 ψυγεία γεμάτα φαγητό και με φτάνουν ας πούμε, να περάσω για 1 μήνα και ο άλλος δεν έχετε για 1 μέρα, κάτσε ρε παιδί μου, έχει ο Θεός για 1 μήνα, δώσει και το άλλο να πάει ας πούμε, σήμερα και ζήσε 10 μέρες με τα φαγητά που έχεις ας πούμε. Και αυτή είναι μια μεμονωμένη περίπτωση όμως. Λέω τώρα έτσι κάτι απλοϊκό για να φανεί. Ναι, δηλαδή, άμα αντέχεις εσύ να ζεις 30 μέρες, πες ότι έχεις λοιπόν φαγητό για 30 μέρες και ότι μετά πεθαίνεις και ο άλλος δεν έχει καθόλου. Και σου λέει, όμως να ζήσεις ρε παιδί μου λιγότερες μέρες να ζήσει κι ο άλλος. Δεν είναι δίκαιο. Ναι. Αφού ούτως ή άλλως θα πεθάνεις. Δώσ' και στον άλλον, ας ζήσετε 15 μέρες και οι δυο μαζί, ας πούμε. Αυτό, βέβαια, ο Άγιος Χρυσόστομος το λέει, έχοντας την εμπειρία της Ορθόδοξης Εκκλησίας, όπου λέει ότι όταν ο Θεός δει τον άνθρωπο να θυσιάζει τον εαυτό του, του δίνει δεκαπλάσιο. Δηλαδή, άμα ας πούμε έχεις για 1 μήνα να περάσει φαγητό και δεν υπάρχουν φαγητό μετά και ξέρεις θα πεθάνεις, αλλά λυπηθείς τους ανθρώπους έξω από το σπίτι σου και λες, εντάξει, ας ζήσω λιγότερο γάμο. Και δίνεις, τότε ο Θεός θα κάνει πράγματα δικά του και θα έχεις για 1 χρόνο μετά φαγητό. Καλά, αυτό δεν ισχύει. Είναι το τι για θα τον δώσει. Άγιο Άγιο Χρυσόστομο ισχύει. Ναι, αλλά δεν το λέει για το φαγητό. Το λέει για ισχύει γενικότερα με την έννοια της θαυματουργίας. Δηλαδή ότι. Το τι μισθό θα αλλάζει αυτό που κάνεις δεν είναι απαραίτητα το φαγητό. Μπορεί να πεθάνεις, αλλά. Πραγματικά από πίσω. Ναι, ο Άγιος Άγιος Χρυσόστομος έχει την εμπειρία της Ορθόδοξης Εκκλησίας που είναι το θαύμα. Αυτό είναι λίγο αυτόματο που λέτε. Άμα δώσεις θα πάρεις το δεκαπλάσιο. Δεν ισχύει. Το τι θα πάρεις είναι άλλο θέμα. Εσύ οφείλεις να ναι, ξέρεις, άμα δεν ξέρεις, άκου να δεις. Ο Μάρξ γιατί είχε δίκιο, είχε και άδικο. Και αν ξέρεις ότι ο Θεός είναι ζωντανός, δεν φοβάσαι και να πεθάνεις. Και θα δώσεις, αλλά όχι επειδή περιμένεις να πάρεις, επειδή δεν φοβάσαι να πεθάνεις. Ναι, ήξερα αυτό. Βέβαια, η τελεία αγάπη δεν σε ενδιαφέρει να ζήσεις εσύ. Δηλαδή, αν θέλουμε να μιλήσουμε τώρα στην κυριολεξία, η τελεία αγάπη προτιμάς να ζήσει ο άλλος παρά να ζήσεις εσύ. Ναι, το άλλο είναι και μίζερο. Δηλαδή, είναι μίζερο το να λέω, ο Θεός είναι αναγκασμένος να μου δώσει, κάνω εγώ το καλό και θα μου δώσει ο Θεός. Αυτό δεν είναι και πολύ χριστιανικό. Είναι λίγο μίζερο. Αλλά το τέλειο ποιο είναι, ότι να προτιμάς να ζήσει ο άλλος παρά εσύ. Ναι, αυτό είναι το τέλειο. Επειδή έχει πάει εδώ και η ώρα να φύγουμε. Άμα έχετε κάτι να ρωτήσετε όσοι είστε. Για το μέλλον του εργαστηρίου να πούμε πριν φύγετε, Μιχάλη. Έχετε δουλειές όλοι. Θα φύγουμε για Χριστούγεννα. Όχι, μιλάω για το μέλλον του εργαστηρίου μιας και είμαστε εδώ. Για την άλλη εβδομάδα. Όχι, μιλάω γενικότερα. Εγώ νομίζω και σας προτείνω να προσπαθήσετε να το κρατήσετε ζωντανό. Να φέρνουμε και άλλους ανθρώπους όσοι είστε εδώ. Δηλαδή, ας πούμε, ο Φιδίας, αυτό υπάρχει χάρη με Φιδία. Δηλαδή, επέμενε ο Φιδίας και λέω θα το κάνω. Επειδή ο Φιδίας είδα ότι έρχεται στα μαθήματα, έχει πάρει κάποια μαθήματα επιλογής, είναι μεγάλο έτος ο Φιδίας, αλλά έχει πάρει κάποια μαθήματα επιλογής και είδε και επέμενε και είδα που αγαπούσε ας πούμε, αυτά τα μαθήματα και λέω εντάξει θα το κάνουμε. Και εγώ το σκεφτόμουν, όμως για να γίνει αυτό να έχει μια αξία πρέπει να το καλλιεργήσετε εσείς. Μπορούμε, νομίζω ότι το να ξεκινάμε από τέχνη, να δείξουμε το ένα, το άλλο και να συζητούμε, εμπλουτίζεστε σιγά σιγά και αρχίζετε να μορφοποιείτε τη σκέψη σας και να μαθαίνετε κτλ. Άρα, εγώ προτείνω να το κρατήσουμε ζωντανό αυτό το εργαστήριο. Δηλαδή, κάποια μέρα δεν μπορεί ο ένας, δεν μπορεί ο άλλος. Πώς θα το κρατήσουμε ζωντανό? Με το να εσείς να πείτε ότι το θέλουμε να υπάρχει. Εγώ όσο μπορώ θα το υποστηρίξω και να
φέρουμε και άλλους ανθρώπους, δηλαδή να κρατήσετε ζωντανό ένα χώρο, ο Φιδίας θα έχει και κλειδιά εδώ, ακόμη και αν δεν είμαι εγώ εδώ, μπορείτε να το συντηρείτε και μόνοι σας. Δηλαδή θα έχει τα κλειδιά του εργαστηρίου και αυτός ο χώρος μπορείτε να τον... πάρ' το λίγο Βαγγέλη, μπορείτε να τον χρησιμοποιείτε λοιπόν για συναντήσεις. Ναι. Πυρορός είναι. Ποιος είναι? Ναι, μισό λεπτό. Ποιος είναι? Α, ναι. Ο γιος σας είναι. Α, Ανδρέας. πες του σε 10 λεπτά να μην πάει, θα έχουμε τελειώσει. Σε 10 λεπτά. Ναι. Μπορείτε λοιπόν να τον χρησιμοποιείτε αυτό το χώρο, να κρατήσετε ζωντανό ένα εργαστήρι, να καλείτε και ανθρώπους και να κάνετε και προβολές κτλ. Εγώ σας συμβουλεύω να προσπαθήσετε να δημιουργήσετε μία επικοινωνία μεταξύ σας, να έχετε μία επικοινωνία, να μην είστε κλεισμένοι. Βεβαίως έχετε τις παρέες, ο καθένας κτλ. Αλλά άλλο πράγμα είναι να καλείτε ανθρώπους να κάνουν μια διάλεξη, να γίνει μια προβολή, να γίνει μια συζήτηση. Εντάξει, σήμερα εγώ μονοπόλησα την κουβέντα, αλλά ας πούμε να βάλουμε στόχο να μιλάτε κι εσείς περισσότερο. Έτσι, ίσως να μην έχετε ακόμη το θάρρος κτλ. Εγώ μέχρι τα 40 δεν μιλούσα. Μετά λύθηκε η γλώσσα μου και δεν σταματάω. Είναι βραδίγλωσσος. Έτσι. Άρα εγώ νομίζω ότι αξίζει όλοι να προσπαθήσετε να το κρατήσετε ζωντανό. Υπάρχει και στο e-class μάθημα στα κατηγορία. Μπορείτε να εγγραφείτε κιόλας. Μετά τα μεταπτυχιακά. Υπάρχει στο e-class, ανοίξαμε μια σελίδα στο e-class που όσοι θέλετε να είστε μέλη αυτού του φιλοσοφικού εργαστηρίου, μπέστε και εγγραφτείτε για να παίρνετε ανακοινώσεις. Και επίσης μπορείτε να προτείνετε και δεν είναι ανάγκη να συζητάμε ότι θέλει ο κύριος Παύλος ή ότι θέλω εγώ ή ότι θέλει υποχείωψη. Μπορείτε να προτείνετε δικά σας θέματα. Ταινίες επίσης. Οτιδήποτε. Οπότε, πέστε μας, πώς το βλέπετε εσείς, παιδιά, πρωτοετής είστε? Είναι πρωτοετής, Μιχάλη, εδώ πέρα. Εσύ είσαι τρίτο έτος. Δεύτερο, δεύτερο είστε. Μικρή στάξη. Για να ακούσουμε οι πρωτοετής να μας πούν μια αίσθηση πραγμάτων. Να μην φοβάστε να διακόπτετε και ακόμα όπως ο Μιχάλης πρέπει να λέει πήγε 12 πρέπει να φύγουμε. Και εσείς πρέπει να έχετε θάρρος, να μην φοβάστε. Είναι ακόμη μικρή και σου λέω καθηγητής, τους καπερνόμους. Για πέστε μας πώς το βλέπετε. Πες. Ενδιαφέρον. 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 Ναι. Λίγο όμως Κυριακή βράδυ δεν βολεύει πολύ να ερχόμαστε κάπου. Ναι. Πότε σας μιλάω. Σάββατο βράδυ. Εγώ προσωπικά πολλά Σαββατοκύριακα φεύγω. Το ψάξαμε και είπαν για όλο τι λες. Για τη μέρα. Εντάξει, προσωπικά είναι αυτό. Ο καθένας μπορεί να είναι άλλη μέρα, δεν γίνεται. Την Κυριακή το βράδυ μπορεί να έρχονται όλοι από τα ταξίδια τους. Ενώ Σάββατο μπορεί να έχουν πάει σε σπίτι κτλ. Ενώ Κυριακή βράδυ μπορεί. Εντάξει, θα έρθει και μια μέρα κανείς. Το θέμα είναι να το κρατάτε ζωντανό, θα βγει όφελος. Δηλαδή, αν ας πούμε, το ότι εγώ κάθισα τόσες ώρες είναι γιατί είστε εσείς εδώ. Ας πούμε, έχω δουλειά να κάνω πάρα πολύ, προφανώς. Αλλά το ότι είστε εδώ, έμεινα κι εγώ. Και όσο το κρατάμε ζωντανό, θα φέρουμε και άλλους ανθρώπους. Άρα, είναι στο χέρι σας να το κρατήσετε ζωντανό. Υπάρχουν πολύ ωραίες ταινίες που μπορούμε να δούμε. Θα αρχίσω να θυμάμαι τώρα και εσείς μπορείτε να προτείνετε όπως λέει ο Φιδίας και να συζητούμε πάνω σε αυτό. Η τέχνη είναι μεγάλο πράγμα. Έτσι, μπορούμε να δούμε διάφορα έργα τέχνης.
Ξέρετε, Μιχάλη, νομίζω ότι ένα πράγμα που πρέπει να γίνει σήμερα έξυπνο είναι η τέχνη να βγει στην επιφάνεια, γιατί την κρύβουν. Βλέπετε, κυκλοφορεί πολύ σαβούρα. Ας πούμε, σήμερα οι ταινίες τι είναι. Άμα δεν σκοτώνεις μερικά εκατομμύρια μαζικά με όπλα υπερσύγχρονα, δεν έχεις καλή τέχνη. Την τέχνη, ας πούμε, πρέπει να την ανακαλύψουμε λίγο εμείς αυτό που κάνουμε, ας πούμε, μέσα. Δηλαδή στα κυκλώματα, στο οτιδήποτε αρέσει τον καθένα, αφού είμαστε που είμαστε εδώ. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Αυτό είναι η καθημερινή σας επαγγελματική δουλειά. Άμα δεν ανακαλύψουμε και την τέχνη, τι θα κάνουμε. Γιατί δεν είναι τέχνη αυτό που κάνουμε. Δεν μπορεί να προσεγγιστεί σαν τέχνη. Μα οι μεγάλοι καλλιτέχνες, ας πούμε, ένας Ταρκόφσκι, έτσι, ένας Ντοστογεύσκι, ας πούμε. Εγώ μιλάω για επιστήμονες, για σαν εμάς. Ή και επιστήμονες, φωτισμένοι επιστήμονες, όπως ο Αϊνστάιν, τα λοιπά, με διαβάσετε. Μηχανική, πρακτικά. Δηλαδή, άμα το προσεγγίσεις το αντικείμενο σαν τέχνη, θα το προσεγγίσεις πιο ευαίσθητα και αυτό που θα φτιάξει θα εξυπηρετεί. Δηλαδή, θα θέλει να προκαλεί, ας πούμε, συγκίνηση, δεν θα το φτιάχνει. Δεν θα είναι τέχνη για την τέχνη που λέμε. Αυτό που λες είναι σωστό. Συμβαίνει πότε, όταν σε ενδιαφέρουν οι άνθρωποι. Ναι, αυτό. Δηλαδή, άμα δεν έχεις το βλέμμα σου, δεν το κατευθύνεις προς τον άνθρωπο, τότε δεν μπορείς να το κάνεις αυτό που λες. Δηλαδή, η τεχνολογία από μόνη της δεν λέει τίποτα. Το να θέλω να φτιάξω καλές καρέκλες, να φτιάξω καλές μηχανές, από μόνο του μπορεί να ικανοποιεί τον εγωισμό μου. Εγώ και μια φωτογραφία στον τοίχο πάλι δεν λέει τίποτα. Χρώματα και μπογιές είναι. Το θέμα είναι τι σου βγάζει αυτό. Αυτό. Εάν δηλαδή σε ενδιαφέρει όμως ο άνθρωπος, τότε ο κάθε ένας και ο απλός τεχνολόγος μπορεί να δώσει άλλη διάσταση στην τέχνη του, σαφώς. Εγώ λέω έτσι να. Αν το συνδέσεις με προσωπική, ας πούμε, θέση να το προσεγγίσουμε το θέμα. Να μην. Ναι, αλλά αυτό γίνεται πώς, όταν έχεις αρχίσει και μέσα σου έχεις μια βαθιά θεωρία περί του ανθρώπου. Αν δεν έχεις θεωρία περί του ανθρώπου, δεν θα πάει μακριά αυτή η ιστορία. Εγώ έτσι το νιώθω. Ναι, δεν θα πάει. Πρέπει να αποκτήσουμε μια βαθιά θεωρία περί του ανθρώπου. Ας πούμε, το ότι είμαστε εδώ, έτσι, από μένα μπορείτε να μάθετε, παιδιά, ένα πράγμα. Να μην βαριέστε να είστε με τους άλλους ανθρώπους. Εγώ έχω πολλές υποχρεώσεις. Άμα σας περιγράψω τι πρέπει να κάνω κάθε βράδυ, θυμάμαι 3-4 ώρα. Ας πούμε, σήμερα το πρωί θέλω να πάω στην εκκλησία και δεν άνοιγα τα μάτια μου. Δούλευα μέχρι τις 4 για να προλάβω τις δουλειές μου. Όπως και εσείς έχετε πολλές ασχολίες, τα μαθήματά σας κτλ. Όμως μπορείτε να μάθετε ένα πράγμα. Να μην βαριέστε τους ανθρώπους. Εγώ έχω μάθει αυτό και το εφαρμόζω. Δηλαδή, όταν έρθει ένας φοιτητής στο γραφείο μου, εγώ πνίγομαι να κάνω δουλειές εκείνο που να έχω 1002 πράγματα να τρέχουν. Και θέλει να μιλήσουμε για κάτι. Κάνω άσκηση να αφήσω στην άκρη της δουλειάς μου και να ασχοληθώ με τον φοιτητή. Γιατί? Διότι αυτό βλέπω ότι με κάνει άνθρωπο. Ενώ το να φτιάξω τα δικά μου, τα βιβλία μου, τις έρευνές μου, τα papers μου, όλα, δεν με κάνουν άνθρωπο. Όταν έρθεις εσύ στο γραφείο μου όμως και για οποιονδήποτε λόγο με χρειάζεσαι και εγώ να πω, αμάν τώρα ρε Μιχάλη ήρθες ας πούμε, εγώ πνίγομαι. Και σε δεύτερη σκέψη πω, όχι, άσε στην άκρη, αφού ο Μιχάλης ήρθε και με θέλει κάτι, είναι ανώτερο πράγμα αυτό, είναι μεγαλύτερης αξίας να κάτσω με τον Μιχάλη παρά να κάνω το δικό μου. Τότε πάει πολύ μακριά το πράγμα. Τότε πάει μακριά. Ναι, αλλά πρέπει να δίνεσαι όμως σε αυτή την επικοινωνία. Δηλαδή, αν έρθει ο άλλος να σε πει και εσύ πιστεύεις θα τον ακούσει ο άλλος και έτσι αυτό που έκανες πριν, καθώς θα το αντιληφθεί αυτό είναι χειρότερο. Δηλαδή, καλύτερα να κάτσεις μόνος σου παρά να πας με τον άλλον. Εντάξει, ναι. Δεν μπορεί αλλά να θέλω να πω ότι η να συμβουλή που σας δίνω είναι να κάνετε μία άσκηση στη ζωή σας. Αυτό είναι, παιδιά, η, ας πούμε, θεραπεία. Οι άνθρωποι, ξέρετε ότι αρρωσταίνουν, παθαίνουν καταθλίψεις, παθαίνουν το ένα πρόβλημα, παθαίνουν το άλλο, ξέρετε γιατί? Διότι βαριούνται τους άλλους ανθρώπους. Δεν μπορούν να υπομείνουν τους άλλους ανθρώπους. Ο παράδεισος του ανθρώπου τι είναι? Γιατί να νιώθω, ας πούμε, ευτυχής και ότι είμαι στον παράδεισο όταν είμαι μόνος με τα παιδιά μου, τη γυναίκα μου κτλ. Και να μην νιώθω με εσάς, με όλο τον κόσμο. Ούτε το άλλο είναι υγιές.
άμα εμβαθύνετε θα δείτε ότι ο παράδεισος του ανθρώπου είναι ο άλλος άνθρωπος. Αυτό είναι το μυστικό της ζωής. Ο άλλος άνθρωπος είναι ο παράδεισός μου. Και αν εξασκήσω τον εαυτό μου να χαίρομαι με τους άλλους ανθρώπους και να νιώθω χαρά να είμαι με τους άλλους ανθρώπους. Να νιώθω, πώς νιώθω χαρά να κάνω κάτι δικό μου, έτσι. Παίρνω το αυτοκίνητό μου και πάω βόλτα, ας πούμε. Έχω ένα ωραίο αυτοκίνητο, ας πούμε. Εγώ από μικρό παιδί μου άρεσαν τα γρήγορα αυτοκίνητα και τα σπόρα, ας πούμε. Σε ποιο αγόρι δεν αρέσουν. Λοιπόν, μέχρι τώρα μου έχει μείνει αυτή η λόξα. Λοιπόν, αλλά αυτό είναι τίποτα. Το να είσαι με έναν άνθρωπο και να μιλήσεις με έναν άνθρωπο, να ακούσεις έναν άνθρωπο, αυτό είναι θεϊκό πράγμα. Ξέρεις τι είναι να είναι δίπλα σου ένας άνθρωπος, ο ίδιος ο Θεός είναι δίπλα σου. Αυτό άμα δεν το υποπτευθούμε, είμαστε στη φυλακή. Αυτό είναι το σπήλαιο του Πλάτωνα, στο οποίο μιλάει ο Πλάτωνας για τους δεσμότες φυλακισμένοι και ο φιλόσοφος λέει βγαίνει, λύνει τα δεσμά και βγαίνει και βλέπει τι είναι έξω από το σπήλαιο και μετά θέλει να επιστρέψει, να ελευθερώσει τους συνδούλους του. Αυτό το πράγμα λέει. Δηλαδή ότι το να είναι δίπλα σου ένας άνθρωπος είναι ο Θεός δίπλα σου. Πολλοί άνθρωποι ψάχνουν τον Θεό στα αστέρια σου, ή εδώ ή εκεί. Και τόσοι άνθρωποι δίπλα μας δεν το νιώθουμε. Άρα είναι μια καλή άσκηση αυτή να θέλετε να είστε με τους ανθρώπους, να δέχετε τους ανθρώπους, να επικοινωνείτε με τους ανθρώπους και να επικοινωνείτε προσωπικά. Δηλαδή, σε θέλει ο Κώστας να κρατήσει μια ώρα, να μιλήσετε, να θυσιάσεις. Άμα πας τώρα στην καφετέρια βέβαια και που δεν είναι αυτό επικοινωνία, να περπατήσεις, να μείνεις κάπου, να ακούσεις τον άλλον. Αυτό είναι ο Σωκράτης γιατί ήπιε το κόνιο. Γιατί ήπιε το κόνιο ο Σωκράτης. Όλη του η ζωή τι ήταν. Ήταν να θέλει να είναι με τους Αθηναίους και να τους βοηθάει να σκεφτούν να γίνουν καλύτεροι, να αποκτήσουν αρετή, να γίνουν αγαθοί άνθρωποι. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Μία φορά να μιλήσουμε για τον Σωκράτη. Εγώ έτσι νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε μία επανάσταση στην κοινωνία μας εάν αποκτήσετε αυτή τη δυνατότητα. Να χαίρεστε να είστε με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό που σας λέω είναι μεγάλο πράγμα, να το ξέρετε. Να μην χαίρεστε με τα δικά σας πράγματα. Αυτό είναι κάτι σπουδαίο. Να χαίρεστε με τα δικά σας πράγματα, παιδιά, ξέρετε γιατί. Διότι αυτά που κάνετε θα σας δώσουν την ευκαιρία να βρεθείτε με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι που λέει ο Μιχάλης, είναι πολύ ωραίο. Ότι θα κάνεις τέχνη για να προσφέρεις μετά στους ανθρώπους κάτι. Και χαίρεσαι, κλείνεσαι μέσα στο σπίτι σου, δουλεύεις για να γίνεις καλός μηχανικός, γιατί θέλεις να προσφέρεις στην ιατρική, εδώ, εκεί. Ένας καλός μηχανικός μπορεί να προσφέρει παντού. Ένας μηχανικός σήμερα χειρίζεται τόση γνώση, τόση πληροφορία, τόσα εργαλεία, που μπορεί να βοηθήσει. Η ιατρική θέλετε να βοηθήσει, στην εκπαίδευση να βοηθήσει. Εσείς μία φορά φιλία να μου θυμίσεις, να μιλήσουμε για το πόσο σπουδαία είναι η επιστήμη που σπουδάζετε. Το λέμε και λίγο στα μαθήματα όσο μπορώ βέβαια σας το λέω, αλλά να το συζητήσουμε εδώ και πιο πολύ και να αξιοποιήσουμε και κάποιους ανθρώπους. Δηλαδή, σε αυτό το εργαστήριο μπορούμε κάποιους συναδέλφους να τους λέμε να έρχονται να κάνουν μία εισήγηση. Μπορεί να, να ακούσετε μετά από 3 χρόνια έναν καθηγητή, να το πούμε να έρθει εδώ να μας κάνει ένα μάθημα, στους πρωτοετής εμάς, να ακούσουμε όλοι ένας καθηγητής τι διδάσκει στη δική του περιοχή, ένας άλλος. Και να μας κάνει 1 ώρα, 2, ένα μάθημα να μας παρουσιάσει την επιστήμη του. Αυτό ξέρετε πόσο επιταχύνεται η μάθηση. Εάν σε αυτό το εργαστήριο βάζουμε να μας κάνουν και μαθήματα κάποιοι συνάδελφοι άλλοι στους τομείς της. Και αυτό είναι σημαντικό. Γι' αυτό σας συμβουλεύω να το κρατήσετε αυτό το εργαστήριο ζωντανό, ιδίως εσείς οι πιο νέοι, τα νέα παιδιά, οι μεγάλοι που θα φύγουν, αλλά και όλοι. Και μπορείτε έτσι να δημιουργήσετε μια νησίδα που να επιταχύνετε πολύ τη μάθησή σας, αλλά και να εκπαιδεύεστε στα βαθιά νερά του πότε γίνεται ο άνθρωπος άνθρωπος.
Κάτι θες να πεις, Βαγγέλη? Λοιπόν, να πάτε, παιδιά, σπίτι σας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την τιμή να μείνετε εδώ, μας δώσατε την τιμή να είστε μαζί μας. Να μην το νιώθετε ότι είστε υποχρεωμένοι, αλλά ότι να το βοηθήσετε όμως να φέρνετε κι άλλους για να υπάρχει. Να είναι χαρά μας.